Καλησπέρα φίλοι gamers, Χάρης εδώ. Πριν αρχίσει το βίντεο, δύο πραγματάκια. Πρώτον, καλό μήνα σε όλους. Δεύτερον, επειδή έκανα πολύ ώρα record αυτό το βίντεο, εσάς λογικά θα είναι περίπου στα 20 λεπτάκια ή λίγο παραπάνω όταν θα βάλω και το intro. Επειδή λοιπόν, όπως είπα, έκανα μια ώρα και χάθηκε μεταξύ λίγο ο ήχος στο Audacity και δεν μου το πήγε μέχρι το τέλος. Το έκανα export, αλλά δεν μπορούσε να το κάνει μέχρι το τέλος και μετά κάπου κόπηκε απότομα. Οπότε πήρα τον ήχο, όχι της κάμερας ακριβώς, απλώς όταν κάνω με αυτό που το πρόγραμμα που έχω για να τραβήξω την κάμερα κάνει και με το μικρόφωνο μου record. Οπότε ενδέχεται ο ήχος λίγο να είναι κατώτερος από το τι κάνω εδώ. Αλλά δεν πειράζει, δεν ήταν και τόσο χάλια, γιατί ήθελα ήταν να το ξανατραβήξω το επεισόδιο, αλλά επειδή ήθελα να μην το παίξω, ξέρω εγώ, δηλαδή να ξέρω τι είναι τα parkours και τα λοιπά, ήθελα να το κάνω εκείνη τη στιγμή. Οπότε το έκανα, δεν πειράζει, ο ήχος δεν είναι και τόσο χάλια, βασικά δεν είναι σχεδόν καθόλου χάλια, απλώς δεν είναι καλός όπως τα προηγούμενα βίντεο. Αυτά, δεν έχω τίποτα άλλο να πω, τώρα περίπου θα παιχτεί το intro. Καλησπέρα φίλοι gamers, Χάρης εδώ και κουρεύτηκα. Το ξέρω, χεστήκατε. Λοιπόν, είμαστε Minecraft λοιπόν για ακόμα μια φορά. Παίζουμε ένα map parkour 20 seconds, δηλαδή πρέπει να κάνουμε μερικά maps σε 20 δευτερόλεπτα. Οπότε δεν ξέρω πόσο άθλιο, γιατί μέχρι τώρα καταρχάς τραβάω σε κακό frame rate, δεν ξέρω γιατί, αλλά νόμιζα στην αρχή ότι πως έφτυγε το Minecraft, δηλαδή έφτυγε το δικό μου το PC. Μετά πήγα σε άλλα maps, πήγα και σε multiplayer, αλλά είδα ότι δεν υπήρχε καθόλου like και πήγαινε στα περίπου 300 με 500 fps. Αλλά εδώ πέρα λογικά επειδή θα έχει βάλει πολλά ο τύπος, εδώ πέρα βλέπετε και το 20 seconds, 20 δευτερόλεπτα. Για να δούμε πόσο θα ρετζάρουμε σήμερα και θα δούμε πώς θα πάει, δεν ξέρω. Map creators, Shoemaster Jake. Οκ, αυτός είναι Jake, ναι, μπράβο του. Ναι, όπα, ωραία, φίλε, εδώ πέρα έβαλε okay. If you are a YouTuber that plays this map, please tweet me. Rules, please tweet me. Τι θες και... εντάξει. Rules, play in game mode 0. Ναι, πρέπει να το κάνω αυτό πάλι. Ωραία, φύγαμε. No breaking blocks, play in peaceful mode. Νομίζω το έχω ήδη, αλλά θα τσεκάρω και αυτό. Ναι, το έχω ήδη peaceful. You must stand the pressure plate before you start. Okay, hi, welcome to... βέβαια από εδώ έπρεπε να διαβάσω. Τέλεια. Hi, welcome to 20 seconds. This 20, ναι. Μερικά τα λέω στα ελληνικά, μερικά τα λέω στα αγγλικά. Τώρα είμαι hard degree gamer, αλλά εντάξει, τα αλλάζω. This parkour obstacle course where you have 20 seconds to reach the end of the stage. The levels will gradually get harder. Ναι, το είπα δύο will, όχι get. As long as you go along. P.S. These are first maps, so cut us some slack. Ναι, ok. Done. Αλλά πρέπει εγώ να πάω από εδώ. Level 1, level 2, level 3. Ok. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, τι κάνει. No idea. Level 5, level 6. Οπότε πάμε από το level 1. Έχουμε 20 δευτερόλεπτα. Φύγαμε. Πατάμε το... Όλοι εδώ πέρα φτιάχτηκε το frame rate. Τέλεια. Πάμε. Τέλεια, αρχίζουμε. Όλοι θα το φεϊλάρουμε. Θα το φεϊλάρουμε. Δεν πρέπει να πάω από εδώ. Πού πάω, Χάρη, τι κάνεις? Γιατί κάνω zoom in, δεν ξέρω. Λοιπόν, κάτσε. Κάτσε, τι κάνει? Οκ, ναι. Περίμενε, τώρα έχω άλλα 20 δευτερόλεπτα. Ωραία. Πρέπει να πατάω πρώτα το plate, σωστά. Λοιπόν, έλα. Ναι, από εδώ. Τώρα μετά πάμε από εδώ. Πηδάμε από εκεί, ναι, το ξέρω. Έλα, ωραία. Κανείς δεν έμαθε με την πρώτη. Όλοι. Έλα όμως! Ωραία. Τέλεια. Έλα. Έχουμε 10 δεύτερα, το έχουμε. Αλήθεια τώρα. Κάτσε, το κάνω έτσι. Εγώ θα φάνω λίγο έξω. Όχι, ρε, πάμε πάλι την αρχή. Είναι λίγο περίπλοκο. Πάμε. Έλα. Λοιπόν, πήδα εδώ. Έφυγες. Γρήγορα όμως θέλει, Χάρη. Γρήγορα θέλει. Γι' αυτό είναι 20 seconds, επειδή σου δίνει 20 δευτερόλεπτα. Έλα, το έχουμε. Έλα, τώρα δεν το φεϊλάρω αυτό. Όχι, δεν το φεϊλάρω αυτό. Ναι! Έφυγε το πρώτο. Το πάτησα. Τι έγινε τώρα? Τι πέθανα? Οκ, νομίζω. Ωραία, εντάξει, το κάναμε το πρώτο. Level 1 complete. Πάμε για το Guardian Kingdom. Εδώ έχει ένα... μπάσκετ που έπεσε, αυτό τι κάνει? Δεν έχω ιδέα. Θα το κρατήσω όμως, Hidden chest.
Ένα note λίγο πριν ήταν να το πω στην αρχή. Είχα δει κάτι παρόμοια 20 δευτερόλεπτα maps. Δεν ήταν ακριβώς αυτό, ήταν κάτι παρόμοια. Αλλά ναι, αυτό είναι κάπως διαφορετικό. Οπότε τα parkours δεν τα ξέρω καθόλου. Πρώτη φορά το παίζω. Και ναι, ακούστηκε αυτό. Αλλά οκ, ναι, το κάναμε και πάει και το level 2. 3, 2, 1. Το πατήσαμε. Βρήκαμε και το button. Νομίζω αυτό ήταν και το hidden chest. Κάναμε το level 2. Πάμε για το level 3. Slime world. Φύγαμε. Τώρα εδώ πέρα θα. Οκ, ναι. Τόσο καλός ο Χάρης. Ο Χάρης είναι τόσο καλός. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Θα δοκιμάσουμε κάτι άλλο να πάμε από εδώ και μετά. Ναι, να το. Τώρα όμως τι κάνουμε ακριβώς, φίλε μου, δεν το ξέρω αυτό τώρα. Τώρα δεν έχω ιδέα τι κάνουμε μετά, αλλά θα το βρούμε. Θα το βρούμε εμείς. Εδώ είμαστε. Δεν βιαζόμαστε. Κάτι τέτοιο θέλει. Κάτι τέτοιο θέλει. Μήπως να πάμε να σκάσουμε εδώ. Denied. Λοιπόν, τι να κάνω. Θα τρέξω. Έλα. Λοιπόν, 20 δευτερόλεπτα. 20, θα πάρω φορά, είπα, θα πάρω φορά. Ναι, όχι, το χάσα μετά. Πήρα καλή φορά. Τώρα σε βρήκα, τι ήθελε. Τώρα βρήκα, κάτσε, περίμενε. Λίγο, μπράβο. Λοιπόν, κάτσε, θα το κάνουμε. Πάμε. Έλα, θα το βρούμε, 20 δευτερόλεπτα. Πίσω. Το κάνουμε, ναι. Ωραία. Έλα. Και τώρα, επειδή δεν έχει, υποθέτω πως πρέπει να πει. Όχι. Τι, αφού. Κάτσε, περίμενε. Έσκασα. Μήπως έπαιζε κανένα πράσινο. Επειδή έσκασα από ψηλά και δεν μένει την αξέπανο. Τι φάση. γιατί δουλεύουν όπως να είναι τα slimes μερικές φορές. Ή εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Ωραία. Μετά από τις πόσες προσπάθειες πρέπει να το καταφέρουμε. Θα πατήσουμε το plate. 20. Μάλιστα που είναι στο πράσινο και μετά όσο κατεβαίνει με το. Oh my. Μπορεί να φαίνεται εύκολα, αλλά δεν αντέχεται. Πάμε. Ναι, ωραία. Τώρα πέφτουμε κάπου κοντά. Θέλω να πέσω κάπου κοντά. Ωραίος. Ναι. Έλα, πρέπει. No. Πήρα πολύ φόρα και δεν το είδα όλο το map. Πήρα πολύ φόρα. Δεν είδα τίποτα. Gotta go fast. Οκ, από κάτω που βλέπω πρέπει να πηδήξω στο slime και μετά στο άλλο. Γιατί εγώ ήρθα από εδώ, πήδηξα εδώ και μετά ήθελα να πηδήξω εκεί. Ενώ θέλει εδώ. Ωραίος. Εντάξει. Και τα good try. Not bad. Ωραία, πάμε. Έλα, φίλε μου. Έλα, το καθυστέρησα όμως. Το καθυστέρησα, αλλά δεν πειράζει, θα το δοκιμάσω. Ναι. Θα το δοκιμάσω. Άστο για σήμερα. Ίσως αύριο, άμα το δοκιμάσω λίγο αύριο, δεν ξέρω. Τώρα πάντως σήμερα δεν το κατέχω. Και εδώ είμαστε εδώ πέρα για ακόμα ένα record. Ξέχασα να πατήσω το play, το πάτησα, φύγαμε. Ακόμα ένα record, παιδιά, εδώ πέρα parkour. Είχαμε το obstacle course, έχουμε και αυτό τώρα. Δεν ξέρω τι άλλο θα κάνω στο κανάλι με Minecraft parkours, αλλά μου αρέσουν. Δεν μου αρέσουν. Όχι. Πατάω stop recording. Πού είναι? Πάντα το plate, πάντα το πατάμε. Χωρίς timer, φίλε, δεν πας πουθενά. Χωρίς timer. Εκεί που λέτε, ήταν να κάνω survival games. Αλλά να σου πω την αλήθεια, με τα survival games και τα teams και τα λοιπά είναι λίγο καλύτερο από αυτό. Δεν ξέρω. Το προτιμώ με το survival games να με κυνηγάνε teams παρά αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα με τα slimes. Τα άλλα ήταν όχι και τόσο εύκολα, αλλά ήταν ρε παιδί μου. Δηλαδή. Τώρα πηδάς από εδώ και από εκεί, εξαρτάται πώς και τι. Λογικά θα το βλέπετε Δευτέρα στις 4, άμα το βγάλω όμως, άμα το βγάλω ποτέ. Λέω εγώ ίσως τώρα Minecraft, ίσως μην τα παραδάτε ποτέ. Δηλαδή αυτό είναι το motto τώρα. Never give up in parkour, δεν ξέρω εγώ πώς λέγεται. Πάμε. Έλα. Ναι. Όχι! Θα προσπαθήσω να το πάω συνεχόμενα, ώστε να μην χάνω χρόνο, δηλαδή, ναι. Έξυπνη ιδέα. Να ρωτήσω κάτι τώρα, για να είναι αυτό έτσι, τα άλλα τα levels πώς είναι? Εντάξει, το δεύτερο ήταν πιο εύκολο από το πρώτο. Ίσως, δεν ξέρω. Αλλά ναι, δεν ήταν και τόσο το δεύτερο. Είμαι σίγουρος πως επειδή θα κάνω πολλά λεπτά βίντεο, η κάμερα θα φάει θα σβήσει έτσι μόνη της, ρε. Γιατί μερικές φορές θα κάνει αυτά. Εμπιστευτείτε με, το έχω. Πότε δεν το είχα εγώ. Δηλαδή πάντα.
Ω, αργό, αλλά δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα το κάνουμε έτσι. Ωραία. Έλα, φτάσε. Το έφτασε. Άργησα. Και πάλι δεν το έκανα. Θέλει συνεχόμενα. Θέλω να το πετύχω κάπως με κάποιο τρόπο συνεχόμενα. Η φάση είναι ότι άμα πάει, πάει. Τέλος. Μετά να περιμένεις να τελειώσει το timer, μετά να ξαναπάς στο plate, να κάνεις και άλλα 20 δευτερόλεπτα. Να, ας πούμε τώρα. Δηλαδή τώρα δεν γίνεται να το κάνεις reset το timer με τη μία, να το ξαναπατήσεις. Γιατί άμα το ξαναπατήσεις, γιατί αυτό το timer συνεχίζει και μετά σου δείχνει κι άλλο timer και μετά, άμα ξανακάνεις πολλά timer μαζί, δεν ξέρω τι γίνεται. Πεθαίνεις πολλές φορές, δηλαδή, κάπως έτσι. Να πούμε τώρα, ωραία, εντάξει, το failure από την αρχή και ξέρω ότι άμα πάω, ακόμα και να είναι στο 19, μέχρι να ανεβώ τη σκάλα, μέχρι να τα κάνω, αυτά ξέρω ότι δεν θα το κάνω. Γιατί δεν γίνεται ένα reset και μετά να πάω σε άλλο. Αυτό είναι αρνητικό, μεγάλο αρνητικό. Και πρέπει να περιμένω κάθε φορά 20 δευτερόλεπτα για να πεθάνω. Όχι 20. Πόσα πέφτω, να πούμε τώρα, θέλει 16 δευτερόλεπτα ακόμα. Καλά, έτσι πάμε τώρα, περιμένω. Πόσα parts παίζει να κόψω στο edit, δεν έχω ιδέα. Έλα. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Πώς το πήδηξε αυτό. Αυτό το πήδηξε χωρίς να πάω καν στο πράσινο. Οκ, φίλε. Ανακαλύπτω νέα πράγματα, παιδιά. Τέλος, έτσι θα το κάνουμε τον parkour. Πάμε. Απ' την άκρη, βέβαια απ' την άκρη. Και τώρα θέλει... Please, μπορώ να το κάνω please, έλα, please. Θα δοκιμάσουμε F5. Κάτσε. Wow, παίζουμε σε... όχι, εντάξει. Respawn, πάτησα πόσα respawns και περίμενα πόσα δευτερόλεπτα για να ξανα... Κάνω... Πού! Και εκεί που νομίζετε ότι τα survival games να κάνεις, ξέρω εγώ, 20 tries την ημέρα είναι χάλια, που να δοκιμάσεις και αυτό. Αυτό πέρα περιμένεις. Τουλάχιστον στο Bad Lion πεθαίνεις, βγαίνεις και πας σε άλλο game. Εδώ πέρα περιμένεις κάθε φορά που φεϊλάρεις. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται να το κάνει έτσι. Δεν γίνεται να ήταν σε φάση, ok, θα το φτιάξω και θα το αφήσω έτσι να περιμένω. Δεν πάει να το φυλάνω πόσες φορές. Εγώ φίλε, εγώ είμαι ο map designer και το κάνω όπως θέλω. Έλα. Δεν ξέρω τι έκανα. Πάμε. Έλα. Θέλει. Ωραία, με θέλει. Τέλεια, με θέλει. Με θέλει το Minecraft. Τώρα δεν μπαίνω να καθυστερήσω εδώ, το οποίο δεν καθυστέρησα καθόλου. Ρε, απλώς δεν. Είτε μερικές φορές να φελάρω το ένα και μερικές. Γίνεται αυτό. Αυτό είναι φυσικό, εντάξει. Αλλά. Δεν μπορώ να περιμένω άλλα δευτερόλεπτα. Απλώς ξανά ξεκίνα, κάνω το reset. Κοίτα, άμα το ξαναπατήσω μετά κάνει άλλα 20 δευτερόλεπτα. Respawn. 20 δευτερόλεπτα. Good. Ωραία. Ναι. Έλα, τώρα πρέπει. Τώρα αυτό είναι και το μοναδικό. Έλα, αυτό είναι που περίμενα τόσο καιρό. Δηλαδή δεν είναι, δηλαδή εγώ σου λέω τώρα ότι δεν ξέρω, μπορεί να το φτιάξει έτσι τρόλ φάση. Έλα, ναι, έτσι θέλει, έλα, please. Όχι τώρα, μην το κάνω. No, ήμουν τόσο κοντά, ναι. Ωραία, λοιπόν, έπεσα λάθος. Ωραία, έτσι θέλει να πηδήξω κατευθείαν στη σκάλα. Επιτέλους ο Χάρης το βρήκε. Λοιπόν, παιδιά, τα καταφέρουμε τώρα. Θέλει προς τη σκάλα. Το ξέρω. Σε έμαθα. Έλα, όχι! Σκάλα θέλει, αλλά δεν εννοούσε με αυτόν τον τρόπο. Οπότε είναι cool with me. Δεν ξέρω. Ίσως. Άμα τα καταφέρω κιόλας. Λοιπόν, δεν χάνουμε χρόνο. Μπράβο, Χάρη. Έλα, Χάρη. Don't fuck this up.
Ναι, μην τα χαλάσεις τώρα, Χαρεμή. Σε κοιτεύω, δηλαδή, εντάξει. Πολλά είδαμε. Έλα, please. Ναι, τέλος. Φτάσε, όχι! No! Επίσης, ξέχασα δεν το έλεγα καν στην αρχή. Είναι για 1,9 το map, αλλά δεν το είπα καθόλου. Επειδή ήθελα να το παίξω τόσο πολύ, γιατί πίστευα πως είναι καλό και είναι καλό. Έλα, δεν χρειάζεται τώρα να το χαλάσουμε. Το χάλασα όμως. Οκ, επέστρεψα. Ναι, όντως η κάμερα ήθελε να την ξανακάνω record επειδή μου εμφάνισε πρόβλημα ότι έκανα record εδώ και μία ώρα. Δεν σας το κρύβω, εδώ και μία ώρα προσπαθώ αυτό το αυτό είναι ο ελφιάλτης, δεν είναι. Respawn, πόσες φορές έχουμε κάνει αυτό το respawn, πόσες φορές το έχω πατήσει δηλαδή. Come on, πρέπει που σου λέω, πρέπει αυτή τη φορά. Πήδηξα ρε φίλε, πήδηξα. Δεν το μέτρησες. Minecraft, μέτρα το να πούμε. Άντε να περάσει. «20 δευτερόλεπτα. Έλα. Ναι. Ναι. Νόμιζα ότι θα πέσω εκεί και ήμουν σε φάση. Άρα άστο. Έλα. Δεν το αφήνω όμως. Έλα, εδώ θέλει. Πήδα πάνω. Έτσι και έτσι. Έτσι! Ναι! Το πάτησα. Oh my. Έγινε ρε. Τέλος. Άντε γεια ρε. Τέλος. Είναι το βίντεο, το κανάλι, τα πάντα, το tweet. Οπότε τελειώσε και αυτό. Πάει το Slime World. Πάμε όμως να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Δηλαδή, ωραία, εντάξει, αυτό ήταν το πιο χειρότερο μέχρι τώρα. Δηλαδή, τα άλλα πώς είναι. Πώς θέλει να μας πει ότι είναι. Θα τα δω. Αυτό είναι το Nether. Το τέταρτο. Οκ. Sure. Ωραία, τέλεια. Just fucking do this, please. Ναι. Ωραίος. Τώρα μη. Τώρα εδώ και τώρα εκεί. Ναι. Μη πέσεις τώρα, Χάρη, μη πέσεις τώρα. Έλα. Ναι. Ωραίος ο Χάρη. Γιατί πήγα στη σκάλα. Και από τη σκάλα γίνεται, αλλά από τη σκάλα αργής. Ναι, από τη σκάλα αργής. Από τη σκάλα γίνεται, αλλά γι' αυτό λέω ότι πρέπει να σκεφτείς τρόπους να πας, γιατί μερικές φορές κόβεις και δρόμο, σπαταλάς και λιγότερο χρόνο, οπότε ναι, θέλει να κόψουμε και δρόμο. Respawn. Ωραίος. Έλα, τώρα μην το χάνω το χρόνο έτσι. Ίσως εκεί δεν έχει κενό, αλλά για καλό πηδά έτσι και λέω. Θέλω να πιστεύω πως αυτό θα είναι το τελευταίο try, γιατί μετά I'm done μετά από αυτό. Δεν γίνεται άλλο ρε. Έχω παίξει πόση ώρα. Είχα κάνει πόσα tries. Ναι, σίγουρα είμαι μία ώρα εδώ και κάνω αυτό το πράγμα. Δηλαδή να πηδάω από εδώ και από εκεί. Όχι σε αυτό, στα άλλα τα maps, αλλά ναι, όχι. Αυτό ήταν, δεν πειράζει, άστα έτσι. Και πάλι και να το έκανα, δεν προλάβαινα τα άλλα. Οπότε παιδιά, θα το κλείσω κάπου εδώ. Ναι, να έχω και έτσι. Βασικά το κάνω λίγο cinematic το editing. Θα βάλω ένα game mode 1 και θα πάμε από εδώ. Όχι ρε, όχι. Να φαίνεται λίγο έτσι από μακριά. Τέλεια, να τραβήξουμε και ένα. Όχι, βασικά θα τραβήξω μετά. Αλλά ναι, κάπου εδώ θα τελειώσει και το επεισόδιο. Βλέπετε και το θεματικό map. Είχα φτάσει στα 4 δευτερόλεπτα εδώ ή στα 6. Δηλαδή, αν το πήγαινα έτσι, 5, 4, 3, δεν γινόταν. Δεν γινόταν απλώς. Ήταν ακόμα ένα parkour map. Είχαμε ξανακάνει το obstacle course που το κάναμε. Εκεί πέρα δεν είχε και χρόνο, οπότε καθόσουν όσο ήθελες. Αλλά το obstacle course το έκανα πιο γρηγορότερα από αυτό το πράγμα. Γιατί στο slime μας με εμπόδισε πάρα πολύ. Έπρεπε κιόλας να βρω τι ήθελε, χωρίς να το ψάξω και πουθενά. Οπότε ήθελε να κόψω και δρόμο, να πάω από εκεί και από εδώ. Ήταν δύσκολο, ήταν καλό. Το παραδέχομαι, το map ήταν πάνω κάτω, είχε έξυπνα parkour και αυτά. Αλλά αυτό που με χάλεσε πάρα πολύ ήταν αυτό με το button. Δηλαδή έπρεπε να κάνουν κάτι άλλο που, εντάξει, να μου πεις τώρα που να γίνει τέτοιος μηχανισμός και αυτά, ειδικά εδώ. Αλλά ναι, αυτό, το μόνο πράγμα που μπορώ να σκεφτώ ότι με χάλεσε ήταν αυτό. Το ότι, ας πούμε, πατούσα το button, έπεφτα κάτω και μετά το button ξαναπήγαινε μέχρι να τελειώσει και εγώ έπρεπε να ξαναπεριμένω. Και αν πατούσα κατά λάθος το button, μετά έχανα χρόνο και μετά έπρεπε ξανά να περιμένω μέχρι να το κάνω καλά. Και το timer όταν δεν εννοώ μετά 20 δευτερόλεπτα, καλό μέχρι τα 20. Γι' αυτό είναι χάρη αυτά τα maps, για να είναι και δύσκολα.
Αλλά ναι, άμα δεν είχε αυτό με το μηχανισμό, με το plate, μπορεί να ήταν ακόμα καλύτερο. Κάνε like άμα σας άρεσε το βίντεο και άμα σας άρεσε η ιδέα αυτό με τα parkours ή το map. Ένα σχόλιο να μου πείτε την άποψή σας, πώς σας φάνηκε το map, άμα το κατεβάσετε κι εσείς ή άμα το παίξετε κλπ. Και ένα subscribe όπως πάντα, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο και γενικά άλλα βίντεο στο κανάλι όπως survival games, άλλα mini games που κάνω στο κανάλι ή ακόμα και άλλα παιχνίδια όπως Call of Duty, έχω Game Dev Tycoon, Grand Theft Auto V, που αυτές οι σειρές το καλοκαίρι θα συνεχιστούν. Μπορεί το Game Dev Tycoon να τελειώσει αυτό το καλοκαίρι, το GTA θα συνεχιστεί μέχρι όσο πάει. Κάτω σε κοινωνικά δίκτυα έχω και το map, αλλά έχω επίσης και το Facebook fan page, εκεί πέρα ενημερώνω διάφορα πράγματα που γίνονται στο κανάλι. Κάτω επίσης έχω και το Twitch, twitch.tv/HardTheGreekGamer, εκεί πέρα κάνουμε live streams. Προσπαθώ τώρα να κάνω κάθε Σάββατο στις 10 ή κάνω και άλλες ώρες ή ακόμα και διαφορετικές μέρες, ας πούμε, αλλά θα το ανακοινώνω μόνο στο Facebook. Άμα είναι για το Σάββατο, το ανακοινώνω και εδώ. Instagram και εκεί, άμα θέλετε να follow, γιατί ανεβάζω φωτογραφίες από εδώ και από εκεί. Επίσης, τώρα στις 25 Ιουλίου έχουμε τα 4 χρόνια Hard The Greek Gamer και στις 28 Ιουλίου είναι τα γενέθλιά μου. Θα κάνω ένα survival games βίντεο για αυτό το πράγμα. Δεν θα το συζητήσω, ξέρω εγώ, τώρα εδώ το topic. Θα κάνω ένα survival games βίντεο στα κοντά, όπου θα συζητάω για τα 4 χρόνια, για το τι θα κάνουμε. Εγώ προβλέπω τώρα 12 live stream, πιστεύω κιόλας να τα καταφέρω. Ίσως θα το δούμε αυτό. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και να το έρχεται, βέβαια έρχεται. Να το, κάτσε περίμενε. Slow motion. Και τα λέμε.